Εταιρεία Προσφοράς των Επαγγελματικών Εργαλείων Hitachi. Εγώ της Ολυνόης, εσύ πέρασες στα καλώδια. Από το πρωί. Τώρα που πήρα το Hitachi, όλα τελειώνουν γρήγορα. Στα έλεγα εγώ, 30 χρόνια μόνο με Hitachi δουλεύω. Εγώ γέρασα, αυτά όχι. Και πού να δεις τα καινούργια, δυνατά, αξιόπιστα και πανέμορφα. Το ξέρω, όλα τα μεγάλα έργα με Hitachi γίνονται. Ηλεκτρικά εργαλεία Hitachi. Φτιάχνουν τους επαγγελματίες. Ηλεκτρικά εργαλεία Hitachi. Προπορούν και άλλα στα του. Αδελφή Τεργέτια ΕΔΕ. Περιοδικό. Φωτιοδρέτικα, αθλητικά, σούπερ μοντέλ, κούπερ τεμέα, μαθητικά. Γιατί από την πουλιά αυτό είναι το καλό εκατοστή. Όλες οι απολέσεις και το νέο στάτος στα κινηματογραφικά. Ακόμη διαβάστε στο καλύτερο ελληνικό κινηματογραφικό περιοδικό έγκυρες αναλύσεις, ρεπορτάζ, οδηπορικά και με επιλογή αποκτήστε μία μοναδική ταινία με παραδοσιακό κινηματογραφικό. Το περιοδικό του Έλληνα κυνηγού που βιώνει τη φύση έχει όνομα Γενικός και Φύση. Τα περισσότερα τώρα. Παρακαλώ. Στην